Καλημέρα και καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο μου vlog. Σήμερα θα είναι καλοκαιρινό vlog. Γιουχου. Και δεν μπορώ να το αναξιώσω. Είναι 10 η ώρα το πρωί. Το κάνω λες και είναι πολύ νωρίς. Απλά κοιμήθηκα σχετικά αργά χθες. Νομίζω μια μισή κοιμήθηκα. Ας τα να πάω. Τέλος πάντων. Πάω να ξυπνήσω τώρα. Επίσης, παιδιά, το δωμάτιό μου βρίσκεται σε τραγική κατάσταση. Δηλαδή, η κατάσταση δεν είναι απλά τραγική, είναι τραγικότατη. Δεν θα σας δείξω καν αυτή τη στιγμή πώς είναι το δωμάτιό μου. Παιδιά, είναι. Δεν νομίζω να ήταν ποτέ σε χειρότερη κατάσταση. Μηρονικά, είναι. Τραγικό. Τέλος πάντων, θα φάω πρώτα πριν και μετά θα τακτοποιήσω λίγο γιατί είναι άστα να πάνε. Σήμερα είναι καλοκαιρινό vlog από το σπίτι. Είμαι στην Αθήνα γιατί όπως είδατε τώρα τελευταία ταξίδευα αρκετά. Θα κάτσω λίγες μέρες Αθήνα. Σήμερα είναι άλλες πόσες. Άλλες 4 μέρες θα είμαι εδώ και μετά ξαναφεύγω. Για ένα μήνα. Στο εξωτερικό. Θα πάω Τσεχία την Τετάρτη. Ανυπομονώ. Θα δω τη γιά μου και τον παππού μου. Και όλα αυτά. Επίσης χθες έκανα νύχια. Ταντα. Νάτσα. Κοιτάξτε εδώ. Μου κάνουν ένα λουλούδι. Είναι τόσο ωραία. Παίζουν τα αγαπημένα μου νύχια που έχω κάνει. Είναι ροζ και βάλανε πάνω αυτή τη σκόνη. Γενικά έχω μανία με αυτή τη σκόνη. Πριν τα είχα κάνει nude κάπως. Είχα κάνει τα Hailey Bieber nails. Τώρα επίσης έχω βάλει τη σκόνη. Και τα κόντυνα γιατί ήταν full μακριά. Και μου σπάσαν τα νεύρα γιατί δεν μπορούσα να κάνω τίποτα με αυτή τα νύχη. Και μου σπάσε ένα κιόλας και άστα να πάρω. Μου σπάγαν συνέχεια. Τώρα δεν ξέρω αν θέλω smoothie bowl ή δημητριακά. Θα δούμε. Επίσης τώρα, τον τελευταίο καιρό, ακούω full πολλά podcast, δεν ξέρω τι έχω πάθει. Από τον τρώω πρωινό, ή θα δω YouTube, ή θα ακούσω ένα podcast. Βέβαια στο YouTube είναι και το podcast. Αλλά θα δούμε. Είπατε δεν θα σας δείξω την τραγική κατάσταση στο δωμάτιο μου, αλλά είναι τραγική. Καλά, απλά είναι ρούχα παντού. Δεν είναι τόσο χάλια. Θα μπορούσε να είναι χειρότερα. Δεν ξέρω τι θέλω να φάω. Πα! Τι θέλω. Smoothie bowl είναι δημητριακά. Μάλλον smoothie bowl. Εδώ αν έχουμε μπανάνες. Α, καλά, δεν έχουμε μπανάνες. Πάει το smoothie bowl. Μ' αρέσει που έκανε. Δεν μπορώ να αποφασίσω. Κορίτσι μου, δεν έχεις επιλογές. Αχ, σε χαίρομαι να ξυπνάω. Δεν είμαι morning person, νομίζω ότι το καταλάβατε. Γενικά μια μέρα έχω πρόγραμμα. Μόνο το βράδυ δεν έχω κάτι. Μέχρι στιγμή, σαν και δεν νομίζω να κάνω μια σκούπα. Δεν συγχωρεί. Α, λοιπόν, έφαγα. Πάω να καθαρίσω το δωμάτιό μου τώρα. Πού να αρχίσω. Θα αρχίσω από εδώ. Ναι. Παιδιά, έχω τσαντάκια στο πάτωμα. Make-up παντού. Τραγικό. Α, επίσης θέλω να οργανώσω όλο μου το μακιγιάζ. Γιατί θα πάω ταξίδι, όπως έχω πει 500 φορές σε αυτό το vlog. Κοιτάξτε, είναι η μισή μου βαλίτσα μακιγιάζ. Ενώ δεν χρησιμοποιώ όλα αυτά τα προϊόντα. Δηλαδή, δεν είναι ανάγκη. Να έχω τόσα πολλά εδώ μέσα. Οπότε θα βγάλω τα περισσότερα. Αλλά δεν έχω πού να τα βάλω. Δηλαδή, τα έχω όλα σε αυτό το τσαντάκι. Τώρα πάω να μαζέψω τα ρούχα. Α, καλά. Και άλλο make-up εδώ. Λοιπόν, πάω να κρεμάσω κάτι φορέματα. Λοιπόν. Και εντωμεταξύ κάποια από αυτά τα φορέματα τα έχω φέρει στις πέτσες. Και ακόμα το βάζω στην τουλάπα. Τι άλλο έχω. Εσείς πού θα πάτε το καλοκαίρι, γράψτε μου κάτω στα σχόλια.
αυτή τη φούστα τη φόρεσα χθες. Έχουμε και αυτό εδώ το φόρεμα, το strapless, που δεν το φόρεσα δυστυχώς. Δεν ξέρω πότε θα το βάλω, αλλά είναι φουλ ωραίο. Ξέρετε ποιο είναι το πρόβλημά μου. Γενικά έχω λίγη αμνησία, που αυτό είναι πρόβλημα, αλλά δεν θυμάμαι τι έχω πει ήδη στο vlog και τι δεν έχω πει. Και επειδή κάνω και... έκανα και vlog χθες στα τσέχικα, δεν θυμάμαι τι είπα στα τσέχικα, τι είπα στα ελληνικά. Δηλαδή, και δεν ξέρω αν θα ξαναλέω τα ίδια πράγματα. Αυτή είναι κάτι blue light glasses. Είναι τέλεια. Α, μην πέσουν. Αυτά εδώ. Εν τω μεταξύ μας έχουν βάλει να διαβάσουμε ένα βιβλίο για το καλοκαίρι, το σχολείο, να πούμε. Αυτό εδώ το έχω πάρει, γιατί grow the priory. Είναι για το πίνακα, από ό,τι έχω καταλάβει. Το γνωστό, το είδατε στο εξώφυλλο. Και δεν έχω διαβάσει ούτε μία σελίδα. Έχω διαβάσει κάτι ρομαντικά. Ενάμιση βιβλία. Στις πέτσες έφερα δύο βιβλία, δεν διάβασα το μία σελίδα. Τραγικό. Γιατί είμαι με φίλους μου και άστο. Πού να τα βάλω όλα αυτά. Καλά, θα βάλω για πλήσιμο αυτά. Γιατί τα φόραγα χθες. Και με 40 βαθμούς δεν λέει. Επόμενο. Λοιπόν, εδώ έχω κοσμήματα. Αυτό το φόραμα στο σπίτι μου. Θα αφήσω αυτά εδώ. Τα υπόλοιπα θα πάω στο διπλάνο δωμάτιο, γιατί και εκεί έχω κάτι ντουλάπες. Εν τω μεταξύ έχω 500 μπλούζες μαστέρια εδώ πέρα, γιατί δοκίμαζα τι θα βάλω για the weekend. Και δεν είμαι σίγουρη ακόμα τι θα βάλω, γιατί δεν τρελαίνομαι, δεν μου αρέσει τίποτα. Βασικά έχω σκεφτεί κάτι, αλλά δεν το έχω δοκιμάσει. Οπότε θα το δοκιμάσω λογικά σήμερα και θέλω να πάρω και κάτι glitter για τα μάτια. Σαν σκιά. Θα δοκιμάσω όλα σήμερα ή αύριο, δεν ξέρω. Πριν φύγουμε. Ωραία. Μάζεψα όλα μου τα ρούχα. Έχω κάτι στέκεις εδώ, αλλά τις θέλω εδώ. Θα τον βάφω, ξέρω εγώ. Τι άλλο θέλω. Άνω, το κρεβάτι μου. Α, καλά. Ναι, αυτό πρέπει να κάνω τώρα. Α, ωραία. Παιδιά, μόνο εγώ έχω 500 λούτρινα. Έχω βασικά, δεν ξέρω γιατί έχω αρχίσει και το κάνω, αλλά κάθε φορά που πάω κάπου, ταξιδεύω, ξέρω εγώ, παίρνω λούτρινα. Όχι κάθε φορά, αλλά συχνά. Ξέρω από το Μαρόκο έχω πάρει μια καμήλια, από την Κεφαλονιά έχω πάρει μια χελώνα. Από το Παρίσι έχω πάρει από την Disneyland, το Lion King. Και απλά τα βάζω όλα στο κρεβάτι. Γιατί πού άλλο τα βάλω. Καλά, θα το φτιάξω και wow. Α, τι είναι αυτό. Μιχάκι. Θα το φτιάξω και wow το κρεβάτι. Παιδιά, τι έχει πάθει η φωνή μου. Γιατί δεν έχω φωνή. Δηλαδή. Δεν τσίριζα, ρε παιδιά. Και θέλω να έχω φωνή. Παιδιά, για κάποιο λόγο. Έχω 500 λαστιχάκια στο δωμάτιό μου. Ειρωνικά. Δηλαδή είναι. Δεν είναι φυσιολογικό να πάω όλα στη χάκια στο δωμάτιό σου. Κοιτάξτε όλα αυτά. Απλά όταν πάω να κοιμηθώ, τα βγάζω και τα παρατάω δίπλα μου. Και μετά το πρωί δεν βάζω όλα στη χάκια. Α, τόση ώρα δεν με βλέπετε. Ό,τι να. Κάνω έτσι γιατί έχει 40 βαθμούς εδώ μέσα και πρέπει να ανοίξω το εργοτήσιο. Ωραία, τώρα μπορείς να περπατήσεις εδώ μέσα. Τουλάχιστον. Με τη μάμα μου είχαμε πάει να πάμε γυμναστήριο, αλλά δεν ξέρω αν θα πάμε τώρα. Θα δούμε. Είναι σχεδόν μία ώρα το μεσημέρι και τώρα θα πάμε στο γυμναστήριο. Όταν πάω να ντυθώ και θα πρέπει να φτιάξω την τσάντα μου. Γιατί μετά θα βγούμε έξω, μπορεί να πάμε Starbucks, κάτι τέτοιο. Και μετά θα γυρίσουμε να πάμε πισίνα, γιατί πάμε σε ένα ξενοδοχείο. Πάμε να φέρω την τσάντα. Λοιπόν, φτιάχνω την τσάντα μου για το γυμναστήριο. Αλλά βασικά επειδή δεν θα πάω μόνο γυμναστήριο. Είναι. Ρε παιδιά, λες και φτιάχνω βάλτσα για μία εβδομάδα. Τραγικό. Αυτή εδώ η τσάντα. Και έχω εδώ μέσα δύο ζευγάρια παπούτσια. Έχω κάτι πέδιλα. Σαβγάρια πέδιλα, ξέρω εγώ. Αθλητικά. Μετά θα βάλω σαλιονάρι τώρα. Θα βάλω τα ρούχα μου για το γυμναστήριο τώρα. Θα βάλω αλαξιά για όταν βγούμε έξω. Μαγιό. Το iPad, ακουστικά.
Δεν γίνεται αυτό. Είμαι έτοιμη. Πάμε γυμναστήριο. Γιουχου. Η ώρα είναι 3. Συνήθως όταν τελειώνουμε το γυμναστήριο είναι, ξέρω εγώ, βόλτα. Αλλά τέλος πάντων. Αυτό είναι το outfit. Έχω ένα jean σορτσάκι, αυτό το brandy top. Τσάντα. Και έβαλα αυτό το καπέλο που λέει Hello Weekend. Και αυτά τα σκουλαρίκια. Και τα μαλλιά μου τα έλουσα για να είναι κρύο. Όταν είχα πάει σπέτσι την είχαμε βγει και έκανε πάρα πολύ ζέστη. Απλά τα έλουσα, ξέρω εγώ, τα μεσάνυχτα. Και όλα είχαν σκάσει μέσα στο κλαμπ. Και εγώ μια χαρά. Οπότε πάντα τα πλένω με παγωμένο νερό αν κάνει full ζέστη και το έχω πιάσει κιόλας. Γιατί θα στεγνώσουν αν το βάλω κάτω. Και έχω βάλει και το καπέλο. Update, η ώρα είναι 4 και ψωνίσαμε, ψώνισα, πήρα ένα κολιέ, είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι μια καρδιά, δοκίμασα διάφορα μέσα, οπότε θα τα δείτε. Δεν ξέρω αν το ακούω, τέλος πάντων. Αυτό είναι το δώρο γενεθλίων από τη μαμά μου και απλά ήθελα να μου το πάρει τώρα για να το φοράω το καλοκαίρι, γιατί τώρα θα ταξιδεύουμε όπως έχω πει 150 φορές και θα μπορούσα να το φοράω κάθε μέρα. Ενώ μετά, γιατί έχω γενέθλια τον Οκτώβριο, αν μου το έπαιρνε τον Οκτώβριο, δεν βγαίνω έξω από το σπίτι μου τόσο πολύ. Δηλαδή και στο σχολείο δεν θα πάω να βάλω ακριβό κόσμο. Αυτό. Και τώρα πάω στο Starbucks. Θα κάνω ένα unboxing σπίτι μου, λογικά. Ναι, και θα πάρουμε φαγητό, γιατί πεινάμε πολύ. Σκάσανε, παιδιά. Ναι, παιδιά. Με τους 40 βαθμούς δεν μπορούμε να φάμε κιόλας, δηλαδή θα πάρουμε μια ρευκοτήτα. Αλλά πεινά. Και ένα κουλάι, λογικά. Λοιπόν, είμαστε στο Starbucks. Πήραμε αυτό, chicken farm wrap, και εγώ ένα cool lime για νερά. Και η μαμά μου πήρε καφέ, παρόλο που είπε ότι δεν κάνει να πίνουμε καφέ με αυτή τη ζέστη. Πήρα ένα μικρό, να συνέρθω. Ναι, μαμά, δεν κάνει ζέστη. Για τα παιδάκια δεν κάνει. Update. Πήγαμε στο Hondos. Κάνω haul πιο μετά. Θέλαμε να πάρουμε glitter για τα μάτια και αυτά τα αυτοκόλλητα, ξέρω εγώ, σε make-up που βάζω στα φεστιβάλ, ξέρω εγώ. Εκεί δεν τα είχανε. Έχω τα αυτοκόλλητα σπίτι, αλλά glitter δεν έχω τέτοιο. Οπότε θα ψάξω ή θα πάμε σε Sephora πριν φύγουμε ή στη Τσεχία, γιατί εκεί θα έχει. Άξιο στο DM μπορεί να έχει. Ναι, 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 θα έχει. Θα έχει κάπου. Είμαστε στην πισίνα. Τώρα πια έχει φύγει ο ήλιος, οπότε αντέχουμε πιο εύκολα. Γι' αυτό ήρθαμε και πιο αργά. Δηλαδή όλη η πισίνα έχει σκιά. Καλησπέρα. Η ώρα είναι 8. Πάω να φτιάξω καφέ. Ομάδα φυσιά. Είναι γένεια αυτό που κάνεις, δεν χαιρετάς τον κόσμο. Εγκολίνη, ήθελα να μιλήσω όταν μίλησες εσύ. Αυτό είναι. Πόσο κόκκινα είναι τα μαλλιά. Η Σοφία είσαι κόκκινο μάλλον. Γεια σας. Μαμά, μη φύγεις. Εγώ πάντα θα μου κάνεις παρέα. Κάνε το βλογάκι σου. Μαμά, είναι εδώ. Θα μου δώσει το πάγο. Ο πάγο. Θα μου δώσει πάγος. Ωραία. Coffee tutorial. Βάλαμε τον πάγο με. Τι φας. Αγαλώ. Παιδιά, είμαι ηλίθια. Έχεις όλο το νερό εδώ πάνω στην κάμερα, να πούμε. Λοιπόν, θα το φτιάξω εγώ. Λίγο. Ωραία. Εντάξει, 45 βαθμούς έχει στεγνός. Επόμενο, θα βάλω γάλα. Βάζω τόσο.
λίγο ακόμα. Μετά θα βάλω κι άλλο. Μετά βάζω toffee nut, σιρόπι. Ένα, δύο. Τα έχω πάρει την Τσεχία αυτά πέρυσι το μεταξύ και είναι γεμάτα. Έχω ακόμα βανίλια και άσπρη σοκολάτα. Και μετά βάζω καφέ. Είναι φίλτρο. Έτοιμο! Αυτό είναι το latte tutorial. Η ώρα είναι 10. Τώρα τι έκανα. Απλά έβλεπα YouTube και είπα να κάνω το χόλο τώρα. Θα αρχίσουμε από το Honda Center. Πρώτα πήραμε ένα αντιλιακό 50 συν αυτό εδώ, γιατί μας έχει τελειώσει και πηγαίνουμε στην πισίνα τώρα, όπου το είδατε. Μετά τι άλλο πήραμε. I mom πήρε το Dior Lip Glow. Αυτό εδώ. Αυτό εδώ είναι, το ξέρετε σίγουρα, είναι πολύ ωραίο. Είναι σαν lip balm κάπως. Το έχω κι εγώ. Είναι πολύ ωραίο. Γενικά η Dior έχει πολύ ωραίο make-up. Μετά πήραμε ένα Eredue Base Coat. Γιατί δεν έχουμε και θέλουμε να βάψουμε τα νύχια στα πόδια μας. Να το. Σήμερα σκοπεύω να το κάνουμε, αλλά παιδιά, εγώ θα πέσω ξερή για ύπνο. Έχω ακόμα καφέ εδώ μεταξύ. Μ' αρέσει που πίνω καφέ, δεν μπορώ να κοιμηθώ. Αν το σκουρασμένο δεν με νοιάζει. Μ' αρέσει η γεύση του καφέ όμως. Παιδιά, και είναι γάλα με καφέ. Συγγνώμη, δεν είναι καφέ. Και μετά πήρα αυτή εδώ τη κρέμα, τη Moisture Surge. Τη χρησιμοποιώ εδώ και χρόνια τώρα και είναι πραγματικά ό,τι καλύτερο. Παιδιά, το μαλλί μου δεν παλεύει. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Ναι, και είναι ότι καλύτερο είναι από Clinique. Τη χρησιμοποιώ 2 φορές την ημέρα. Χρόνια που λέμε την πρώτη γυμνασίου, έτσι, είναι ό,τι καλύτερο. Αυτά λοιπόν από το Honda Center. Μετά από το Μινά πήρα... Τσαρα! Να σας δείξω τι πήρα πρώτα. Πήρα για το λαιμό ένα κολλιέ. Δεν ξέρω τόσο, αν σας το είπα ήδη. Οπότε μου δώσανε και κόκκινο και μπορντό κορδόνι. Νομίζω θα είναι πολύ ωραίο για το χειμώνα. Με ένα απλό ξέρω μαύρο outfit. Και να βάλω και αυτό. Α, και μαύρο κορδόνι έξτρα. Γιατί κανονικά με μαύρο κορδόνι έρχεται αυτό. Λοιπόν, τώρα το reveal. Παιδιά, είχα πάρει και τα σκουλαρίκια μου από εκεί και είναι πραγματικά πολύ ωραία πακετερισμένα. Πάντα με αυτό εδώ. Είναι το heartbeat. Τώρα δεν νομίζω να φανεί ωραία να το βάλω πάνω μου. Αλλά μπορείτε να το βάλετε και σαν τσόκερ και σαν μακρύ, όπως θέλετε. Να το. Ναι, κάπως έτσι φαίνεται πάνω. Τώρα με αυτό που φοράω είναι λίγο άστα να πάνε. Αλλά είχα βγάλει κάτι φωτογραφίες στο μαγαζί που φαινόταν πολύ ωραία. Οπότε εδώ τις έχετε τις φωτογραφίες να δείτε πώς είναι σαν τσόκερ κιόλας και κανονικά πώς είναι. Και όχι όταν βρίσκομαι σε αυτή την κατάσταση. Ευχαριστώ πάρα πολύ μαμά, είναι τέλειο. Ναι, αυτό ήταν το haul λοιπόν. Σίγουρα θα το δείτε να το φοράω έξω για να δείτε όντως πώς είναι το κόσμο, γιατί έχω και κάποιες ιδέες με outfits. Γενικά είναι πολύ ωραίο και με τα σκουλαρίκια που έχω ήδη. Έχω κάτι αστέρια που είναι πολύ ωραία. Εδώ ακόμα πίνω τον καφέ μου. Παιδιά, λατρεύω τον καφέ. Είναι ό,τι καλύτερο. Θα σου πω. Τώρα τελευταία βλέπω πολλά podcast ή ακούω. Βασικά τα βλέπω στο YouTube. Οπότε ξέρω. Τώρα ακούω το Cancelled τη Στάνα Μόντζο. Είναι πολύ αστείο. Και έχει πολύ gossip. Δηλαδή. Ωραίο είναι. Και στη Τσεχία γενικά έχει πολλούς influencer. Και έχουν πάρα πολύ έτσι gossip podcast. Μ' αρέσουν, παιδιά. Είναι ό,τι καλύτερο. Εδώ στην Ελλάδα δεν υπάρχει. Ξέρω εγώ, influencer gossip. Τόσο, νομίζω. Το ξέρω. Οπότε δεν υπάρχει κανένα podcast για αυτό το σκοπό. Τέλος πάντων, δεν ξέρω. Α, ναι. Μπορεί να διαβάσω και το βιβλίο, να το αρχίσω. Το Grow the Pearl Earring. Γιατί πρέπει να το έχω τελειώσει μέχρι να ξεκινήσω το σχολείο. Και. Εντάξει, δεν ξέρω αν είμαι τώρα στο mood να διαβάσω. Αλλά θα δούμε. Θα δούμε, δεν ξέρω.
είδα το διαβάσει στο αεροπλάνο και στα τρένα όταν ταξιδεύουμε. Τέλος πάντων, αυτά για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το σημερινό vlog και ελπίζω να σας άρεσε και το κόσμο που πήραμε. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Τώρα, δεν ήμουν σίγουρη αν θέλω να το πάρω, αλλά η μαμά μου είπε να μου πάρει έναν για τα γενεθλιά μου και από ότι εντάξει, είναι ωραίο. Είναι πολύ ωραίο με ένα απλό μαύρο ρούχο μαζί με τα σκουλαρίκια. Να, αυτό. Τώρα θα πάω να κοιμηθώ, να διαβάσω το βιβλίο, να δω το podcast, να ακούσω το podcast, δεν ξέρω. Αυτά λοιπόν. Αντίο!